Γεια σας! Τι λέει? Παίζουμε προς το PS4 και παίζει Σέργιος. Yes. Τι ώρα θα παίξεις? Λοιπόν, Θα παίξω και ένα ματσάκι μετά εγώ προς τιμήν σας. Να δείτε πως παίζει ο παικταράς. VS Real Madrid. Το ξέρω ότι θα χάσω ή όχι. Άσε να βρω μια άλλη. Δεύτερη κατηγορία Αγγλία, Ισπανίας. Θα βάλω ότι ο Σασούνα, καλή ομάδα, Πριν λίγα χρόνια ήταν αλφα και ήταν καλούτσικη. Φέτος έπεσε. Δεν πειράζει. μπάλα, αυτήν. Να βάλουμε και πέναλτι και παράδοση. Ναι, Ναι, πάνε γενικές ρυθμίσεις. Γενικές ρυθμίσεις ρε. Ναι. Έβαλες παράταση. ναι. Όλα κομπλέ. Φαίνεται και το χειριστήριο της τηλεόρασης. Θα είναι ματσάρα αυτή. Κόγι παιδάρα, η Μπαρτσελόνα το γεμίζει όλο ρε. Λοιπόν, πάμε. Ναι, πάμε. Σηκώνει πολύ ψηλά την μπάλα. Και ναι, τον βρήκε όμορφα δίπλας. Θα αποσοβήσει τον κίνδυνο. Πάνω στην ώρα. Ήρθε σαν από μηχανής θεός και έκοψε αποσοβώντας Όπα! πολύ δύσκολη για τους κατάσταση. Κολπούδι. Κολπούδι. Όχι την ώρα που πρέπει. Καλό πέρασμα της μπάλας. Στον Λέγια. Νεϊμάρ. Πολύ βαθιά και ψηλή παλιά. Νεϊμάρ της μπάλα. Δεν βλέπουμε από εδώ και πέρα, δεν βλέπουμε κανένα γκολ. Γιατί? Αλλαγή παιχνιδιού προς την άλλη πλευρά. Μέχρι τώρα δεν έχουν καταφέρει να απειλήσουν. Πολύ πιο ωραίο φαίνεται στην πραγματικότητα από ό,τι στο εδώ πέρα. Μέση. Γκολ! Είναι γρήγορος. Όπο! Βλέπετε εδώ τη φάση. Δείτε τη φάση αυτή ρε. Μεγάλη ευκαιρία από την Μπάρτσα. Η κάμερά μας δεν είναι πολύ καλή, χάλασε η άλλη. Πρωτομινιέστα. Και κανονικά είναι πιο ωραία τα γραφικά. Εδώ πέρα από αυτή τη κάμερα δεν φαίνεται πολύ καλά. Αντιμετωπίζει ένα πρόβλημα το PS4. Όχι το Play 4, η κάμερά μας. Κινείται προς τα εμπρός. Αλλά δεν πειράζει. Θα τη φτιάξουμε Την έκοψε. και θα έχουμε βιντεάκια. Εδώ και ένα μήνα που έχω πάρει το Play 4 δεν έπαιζα κανένα παιχνίδι λόγω της κάμερας.
Σήμερα είπαμε να παίξουμε ένα μάτς. Δείτε και το σκορ εκεί πέρα. 0-0. Έκανε σακούλα ή μου φαίνεται? Σου φαίνεται. Αλλαγή παιχνιδιού. Είναι μουνάρα χωρίς φίλτρα. Είναι μουνάρα χωρίς φίλτρα. Τραγουδάκι εσύ είναι boy. Πάει να ανοίξει την αντίπαλη άμυνα. Άντρε, τι μπορείτε. Τίποτα. Άντρε. Το zoom δεν είναι πολύ καλό, θα το έχουμε έτσι. Δεν φαίνονται καλά τα γραφικά με το zoom. Λουίς Σουάρες. Νεϊμάρ. Με δύναμη από Σέντρα, όχι, δεν βγήκε μπάλα. Yo. PS4. πολύ έξυπνη παλιά. Όχι ρε. Πολύ Χρειάζονταν. Το πιο γρήγορα. Να την τσιμπήσει εκεί πέρα. 3-2 τελικές. Παρεμβλήθηκε πολύ έξυπνα και έκοψε εδώ, γλιτώνοντας την ομάδα του από τα χειρότερα. Είναι στο 38 το μάτς. Αν και είμαστε ακόμα στο 0-0 και οι δύο ομάδες είχαν ευκαιρίες έως τώρα. Πω, τι Για να κάνει. καταφέρει κάποιος να σπάσει το 0. Εγώ θα το καταφέρω. Είναι μια προωθημένη παλιά. Μπάρσα μου. Η Ινιέστα Είδατε εδώ τον Αντρέ Σινιέστα και γκολ. Όχι! φανταστικές επεμβάσεις. Δεν μπαίνει. Δεν μπαίνει. Απίστευτο. Βλέπετε εδώ πέρα τρίπλα. Ενώ όχι τρίπλα, οδηγούν. Πολύ συγκεντρωμένος. Ετοιμάζεται να εκτελέσει αυτό το κόρνερ. Οπα, βγήκε καλά. Πώς φαίνεται ρε. Γκολ! What the fuck! Πάνε λίγο επανάληψη, Όχι! Επανάληψη, σε παρακαλώ, επανάληψη. Πάτα στάρα. Στάρα. Όπτιος. Επανάληψη. Τώρα θα δούμε την επανάληψη. Κοιτάξτε πότε σταμάτησε την μπάλα. Στη γραμμή. Εδώ πέρα. Τη σταμάτησε. Δοκάρι πήγε και στη γραμμή. Απίστευτο. Τη σταμάτησε. Έλα βάλει να παίξει ρε. Πάμε. Και πως βγάζει το κεφάλι στην πραγματικότητα. Λάνιο. Δύσκολη η φάση για την αντίπαλη.